1-0 μας το βάλανε. Αρμάντο τώρα. Μπράβο, το χάσανε. Μην αγχώνεσαι ρε, χαλάρωσε. Γιαννάκης, Φεντολίδης, 2-1. Ψύχρεμος ο Γιαννάκης. Δύο. Αλέξης. Τρία-δύο. Πιάστο και τελειώσαμε, αγόρι μου. Σιράκος. Μπράβο Σιράκο, μπράβο Σιράκο. Τώρα έχουμε διπλή ευκαιρία, ή το πιάνουμε ή το βάζουμε. Ναι, γάμο το, ναι. Να μην το ματιάσουμε. Όχι. Να του πούμε μια γωνία. Όχι. Τρελαίνομαι. Δεν μπορώ, έχω αγωνία ρε Ρακλή, τι να κάνω. Και εγώ έχω. Μπράβο! Παιχταράδες! Δεν πειράζει. Πλάτωνας Βούργος στα 2 γήπεδα για το πρωτάθλημα. Βούργος Πλάτωνας στα 2 γήπεδα. Καλά κύριε coach, οφείλω με την ψυχραιμία σου να συγχαρώ. Μπράβο στα παιδιά μας, μπράβο. Τραγούδι δεν χρειάστηκες, Τέταρτο στο βάραγα και βάρεσε ο άλλος. Μια χαρά. Πάει τελικό. Άντε σας δούμε για Τώρα Παναγιώτη πότε να είναι πλέον. Ζάφτρα. Να δεν έχω τα ψία σου Παναγιώτη. Πού είναι ο γιος σου? Τάσο, πάρε στο σπίτι να βάλεις τις πάλες.